Η γέννηση ενός ή και παραπάνω παιδιών, ενώ σίγουρα είναι ένα πολύ ευτυχές γεγονός, πολλές φορές έχει δραματικά αποτελέσματα στο σώμα μιας γυναίκας. Εναπόθεση περίσσιας λίπους σε κάποιες περιοχές του σώματος, χάλαρωση του δέρματος, χαλάρωση του κοιλιακού τυχώματος, άδειασμα και πτώση των μαστών είναι μερικά από τα πιο συνηθισμένα προβλήματα, στα οποία η πλαστική χειρουργική μπορεί να δώσει μια μόνιμη λύση. Πολλές γυναίκες καταφεύγουν στον πλαστικό χειρουργό ζητώντας αυτό που είναι πλέον πολύ γνωστό παγκοσμίως ως mommy makeover, το οποίο δεν είναι κάτι άλλο παρά ένα συνδυασμός επεμβάσεων σε ένα ή σε δύο χειρουργεία. Οι πιο συνήθεις επεμβάσεις που συνδυάζονται είναι η κοιλιοπλαστική, η λιποαναρρόφηση, η λιπογλυπτική και άλλες, καθώς και επεμβάσεις μαστού, ανόρθωση μαστών, αυξητική μαστών και συνδυασμός αυτών. Το ποιες επεμβάσεις θα συνδυαστούν είναι κάτι που συζητείται αναλυτικά και συναποφασίζεται με την ασθενή μας κατά τη διάρκεια της προεγχειρητικής μας συνάντησης, με γνώμονα πάντα την ασφάλεια της ασθενούς. Τα πλεονεκτήματα του Mommy Makeover είναι ότι μειώνεται σαφώς ο χρόνος αποκατάστασης, οπότε μειώνεται και ο χρόνος αποχής από την εργασία, αλλά και πολλές φορές μειώνεται και το κόστος των επεμβάσεων. Έτσι, το Mommy Makeover μπορεί να επιτύχει να επαναφέρει την σιλουέτα της γυναίκας στην προϋπάρχουσα κατάσταση και να αυξήσει την αυτοπεποίθησή της.